σε 10 χρόνια ένας καλός υδραυλικός στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή που σέβεται τη δουλειά του καθαρίζει τον μήνα, γράψτε το, 6 με 7 χιλιάρικα. Ο οποίος δουλεύει πολύ, ο οποίος είναι συνεπής και ο οποίος σέβεται και αγαπάει το επάγγελμά του. Εντός 10 ετών φτάνει στο σημείο να καθαρίζει 6 με 7 χιλιάδες ευρώ το μήνα. 6 έως 7 καίει. Ο πλακάς, που είναι κατ' εμέ το αμέσως επόμενο σκαλί, για τις μονάδες εργατοτεχνητών μιλάω, δεν μιλάω για ανθρώπους που κάνανε εταιρείες, γιατί εκεί τα πράγματα ξεφεύγουν, για μονάδες εργατοτεχνητών, οι οποίοι είναι full απασχολούμενοι και έχουν δεκαετή εμπειρία. Μιλάμε για ένα πλακά ο οποίος παίρνει, καθαρίζει 5.000 ευρώ και αυτά τα περισσότερα, μην πω το 90% των χρημάτων αυτών, τι είναι μαύρα, αφορολόγητα. Φεύγουν σε σπίτια στο εξωτερικό και γίνονται αμάξια. Εντάξει. Πάμε λοιπόν να δούμε τι παίρνει ο καημένος ο ηλεκτρολόγος, ο σοβαρός ηλεκτρολόγος που βγαίνει έξω και επισκευάζει και έχει μονίμως δουλειά και έχει μια δεκαετή εμπειρία. 4.000 ευρώ. Θέλω να τα αμφισβητήσετε, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Εγώ αυτό βλέπω, αυτό παρατηρώ, αυτό έχω δει και έχω μιλήσει με ανθρώπους για το πόσο περίπου έχουν εισόδημα μηνιαίο αυτοί οι εργατοτεχνίτες. Έχω αρκετά μεγάλο ανθρώπων που μου έχει επιβεβαιώσει αυτά τα νούμερα και μετά πάμε αμέσως πιο κάτω στο επάγγελμα το οποίο στην οικοδομή έχει πολύ μεγαλύτερο ανταγωνισμό και εκεί συμπιέζεται λίγο η αμοιβή και μιλάμε για 2.500 ευρώ το μήνα. Ένας άνθρωπος ο οποίος κάνει σοβάδες, γκρεμίσματα, κούτελα, θερμομονώσεις, τέλος πάντων οικοδομικά έργα. Έτσι. Τα οικοδομικά, όπως είναι με κονιάματα, με βαυσίματα, ελαιοχρωματιστές, σοφατζίδες κτλ. Από την άλλη πλευρά, ενώ σε αυτόν τον χώρο ξέρουμε ποιοι έχουν επικρατήσει και είναι περίπου 500.000 στην Ελλάδα και έχουν μπει, έχουν χτίσει και χτίζουν την Ελλάδα αυτή τη στιγμή και παίρνουν αυτά τα χρήματα, έχουμε τον αντίποδα, τον τεράστιο γενναίο αλτρουιστή Έλληνα, ο οποίος παραμένει εκεί, στα 713 ευρώ τώρα με τις αυξήσεις.